Λες να είναι καλά τώρα? Για να μας πεις τηλέφωνο θα είναι καλύτερα σήμερα. Τι έγινε χθες? Τι έγινες καλά? Ελάτε, θα σας πω στον δρόμο. Καλά, τι έμεινες το χαρτάκι να είναι άδειο? Όλα ξεκίνησαν όταν βρήκαμε το πρώτο χαρτάκι. Εκείνο το βράδυ είδα έναν τρομακτικό εφιάλτη ότι με κυνηγούσαν μέσα στο στρατόπεδο. Το επόμενο πρωί που είδα το χαρτάκι, οι ζηταγμένες οδηγούσαν ακριβώς σε εκείνο το σπιτάκι που είδα να με κυνηγάνε. Όταν βρήκαμε το δεύτερο χαρτάκι, είδα ένα όραμα, μια εκκλησία πάνω στο βουνό. Εκκλησία στο βουνό? Ναι, μια εκκλησία έτσι πάνω στο βουνό. Μια εκκλησία υπάρχει πάνω στο βουνό. Ξέρω που να ακολουθήστε με. Πλησιάζουμε. Γιατί δεν έχουμε εδώ πάνω? Δεν ξέρω, αλλά όσο πλησιάζουμε σε αυτή την εκκλησία, κάτι αρχίζει να με ενοχλεί όλο και περισσότερο. Προφανώς θα μάθουμε όταν φτάσουμε. Το ελπίζω. Φτάσαμε. Ελάτε. Ωπω, κοιτάξτε τη θέα. Φοβερή θέα. Τι θα κάνουμε τώρα? Εγώ να πάω να ψάξουμε για στοιχεία. Ναι, καλύτερα να χωριστούμε για να ψάξουμε. Εγώ πάω από εδώ. Εγώ πάω γύρω από την εκκλησία. Εγώ θα πάω από κάτω εδώ. Πες μου που είναι! Πες μου που είναι! Δεν ξέρω τι πράγμα μιλάς. Δεν ξέρετε με τους έχετε μπλέξει. Τρέξτε να σωθείτε. Καλό είπε. Πρέπει να πάμε πάνω στο βουνό, είδα κι άλλο όραμα. Αλλά όχι από τον κανονικό δρόμο, δεν πρέπει να μας καταλάβουνε.